Καλώς ήρθατε στο σχολείο μας, το 4ο Γενικό Λύκειο Αλεξανδρούπολης. Εδώ, για δεύτερη συνεχόμενη σχολική χρονιά, είμαστε ενθουσιασμένοι που συμμετέχουμε ενεργά στο πρόγραμμα «Σχολεία Πρέσβης» του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ένα πρόγραμμα που λειτουργεί ως ένα ταξίδι γνώσης και ενεργού συμμετοχής στον κόσμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το πρόγραμμα ΕΠΑΣ, μια πρωτοβουλία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, από το 2016, μας έφερε πιο κοντά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι στόχοι μας ήταν σαφείς. Να εμβαθύνουμε τις γνώσεις μας για τον Ευρωπαϊκό Κοινοβουλευτισμό. Να εξοικειωθούμε με τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να κατανοήσουμε τα δικαιώματά μας ως Ευρωπαίοι πολίτες. Και κυρίως, να συμμετέχουμε ενεργά. Είμαστε η ομάδα ΕΠΑΣ του 4ου Γενικού Λυκείου Αλεξανδρούπολης και με ενθουσιασμό και δημιουργικότητα αγκαλιάσαμε τη φιλοσοφία του προγράμματος. Η ομάδα μας, με αφοσίωση και δημιουργικότητα, ανέπτυξε μια σειρά δράσεων. Στην ενότητα, η Ευρώπη που θέλουμε, ξεκινήσαμε έρευνα και οργανώσαμε συζητήσεις για τις ευρωπαϊκές αξίες, την ισότητα και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Οι μαθητές και οι μαθήτριες ερεύνησαν σε βάθος το χάρτη θεμελιωδών δικαιωμάτων της Ένωσης, δημιουργώντας ενημερωτικές παρουσιάσεις για να αναδείξουμε ποιους τρόπους η Ευρωπαϊκή Ένωση προασπίζεται τη δημοκρατία και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε επίκαιρα θέματα με μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, μια εμπειρία που μας ενέπνευσε. Για να διαδώσουμε το μήνυμά μας, δημιουργήσαμε τα δικά μας βίντεο, τα οποία αποτελούν ζωντανή απόδειξη της δέσμευσής μας στις βασικές αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κορυφαία στιγμή ήταν η εκδήλωση «Η Ευρώπη που θέλουμε, Ευρωπαϊκή Ένωση και νέοι», μέσω της οποίας οι μαθητές και οι μαθήτριες απέδειξαν ότι μπορούν να είναι ενεργοί Ευρωπαίοι πολίτες με επίγνωση, φωνή και δράση. Στην ενότητα, το κλίμα σε κρίση, αναγνωρίσαμε την κρισιμότητα της κλιματικής αλλαγής, ειδικά μετά τις καταστροφικές πυρκαγιές στον Εύρο. Η ομάδα μας δεν έμεινε αδρανής. Σχεδιάσαμε και υλοποιήσαμε μια σειρά από πρακτικές δράσεις. Συμμετείχαμε στην Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας και την Πανευρωπαϊκή Εκστρατεία για τον καθαρισμό των ακτών. Οργανώσαμε εργαστήρια επαναχρησιμοποίησης, μετατρέποντας άχρηστα υλικά σε κάτι νέο και πραγματοποιήσαμε ένα χριστουγεννιάτικο μπαζάρ με επαναχρησιμοποιήσιμα υλικά. Η πιο σημαντική δράση, η οποία προέκυψε από την ανάγκη για άμεση ενημέρωση, ήταν το φόρουμ «Κλιματική αλλαγή, δράση τώρα» στο Νομαρχείο Αλεξανδρούπολης. Μέσω αυτού του φόρουμ συγκροτήσαμε μια πλατφόρμα διαλόγου με ειδικούς και εκπροσώπους φορέων, ενθαρρύνοντας την νεανική συμμετοχή στη διαμόρφωση βιώσιμων λύσεων. Για να ενισχύσουμε το μήνυμά μας, δημιουργήσαμε ενημερωτικά βίντεο, τα οποία αναδεικνύουν την ανάγκη για περιβαλλοντική δράση και αξιοποίηση των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Στην ενότητα η Ευρώπη μας ερεύνησε σε βάθος την ιστορία και τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και τα έργα ΕΣΠΑ, τα οποία υλοποιούνται στην περιοχή της Αλεξανδρούπολης. Για να τιμήσουμε την ημέρα της Ευρώπης, διοργανώσαμε στο σχολείο 2 εκδηλώσεις. Στις εκδηλώσεις αυτές ενημερώσαμε τη σχολική και την ευρύτερη κοινότητα για τις δράσεις της ομάδας μας μέσω διαδραστικών παιχνιδιών και παρουσιάσεων. Με τον τρόπο αυτό, οι συμμαθητές μας συνειδητοποίησαν ότι μια σειρά πλεονεκτημάτων που διευκολύνουν την καθημερινότητά μας είναι απόρρια της συμμετοχής της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η φύτευση του δέντρου της Ευρώπης αποτέλεσε μια συμβολική κίνηση της δέσμευσής μας για τη σύνδεση του σχολείου με τις αξίες, τις οποίες προωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλο αυτό το έργο, όλες αυτές οι δράσεις, βρίσκουν τη θέση τους στο δικό μας σημείο ενημέρωσης και έμπνευσης. Μέσω της επίσημης ιστοσελίδας μας, του τοίχου ενημέρωσης στον όροφο του σχολείου, του σημείου πληροφόρησης στο ισόγειο, αλλά και το προφίλ μας στα κοινωνικά δίκτυα, γνωστοποιούμε το έργο μας, διαχέουμε τα βίντεο που δημιουργήσαμε και φέρνουμε την Ευρώπη πιο κοντά στην καθημερινότητα της πόλης μας. Στο σχολείο μας, η συμμετοχή στο πρόγραμμα Σχολεία Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου αποτελεί μια ευκαιρία για βιωματική μάθηση, δημιουργικότητα και ανάπτυξη της ενεργού πολιτιότητας των νέων. Αποδείξαμε ότι οι μαθητές μπορούν να είναι πραγματικοί πρεσβευτές της ευρωπαϊκής ιδέας, με επίγνωση, φωνή και δραστηριοποίηση. Ελάτε κι εσείς να γνωρίσετε καλύτερα τις δράσεις μας, να εμπνευστείτε
και να γίνετε και οι ίδιοι κομμάτι αυτού του ευρωπαϊκού ταξιδιού. Όλοι μαζί μπορούμε να διαμορφώνουμε το μέλλον της Ευρώπης.